Φίλες και φίλοι, για πρώτη φορά στην κοινοβουλευτική ιστορία της Ελλάδος, από την εποχή του Καποδίστρια μέχρι σήμερα, δεν υπάρχει κυριολεκτικά αξιωματική αντιπολίτευση. Δεν υπάρχει στοιχειώδης αντιπολίτευση από κάποια κόμματα της σημερινής Βουλής και αυτό που υπάρχει είναι κάποιες φωνές διαμαρτυρίας 2-3 κομμάτων με χαμηλά ποσοστά, τα οποία η κυβέρνηση αγνοεί επιδεικτικά και παντελώς. Και αυτό που είναι ακόμη πιο επικίνδυνο είναι το γεγονός ότι υπάρχει ένα συμπαγές μέτωπο σε εισαγωγικά από 250 και πλέον βουλευτές, άφωνους, ανίσχυρους και πρόθυμους σε εισαγωγικά, οι οποίοι στα σοβαρά ζητήματα για την ποιότητα ζωής του πολίτη και σε σοβαρά εθνικά θέματα συμφωνούν και ταυτίζονται, άλλοτε φανερά και άλλοτε σιωπηλά. Πρωτόγνωρο και ταυτόχρονα επικίνδυνο. Λέγεται αυτό δημοκρατία? Είναι αυτό δημοκρατία? Ποιος ελέγχει το Μητσοτάκη ως πρωθυπουργό για τις αποφάσεις που παίρνει και νομιμοποιεί σε εισαγωγικά μέσω μιας τέτοιας βουλής? Ότι αυτές είναι αντικειμενικά καλές, θετικές και ασφαλείς για τον ελληνικό λαό? Δεν υπάρχει λοιπόν ούτε η στοιχειώδης αντιπολίτευση στη σημερινή Βουλή των Ελλήνων. Δεν υπάρχει ούτε ο στοιχειώδης κοινοβουλευτικός έλεγχος. Η κυβέρνηση είναι κυριολεκτικά ανεξέλεγκτη. Και εμείς σαν πολίτες τι κάνουμε? Μόνο διαπιστώσεις? Μόνο μεγάλες κουβέντες στις καφετέριες και στις ταβέρνες και μετά για ύπνο? Δεν βλέπουμε τι έρχεται. Δεν βλέπουμε τι μας ετοιμάζουν. Ξεχνάμε τι μας έχουν κάνει τα τελευταία χρόνια. Δεν βλέπουμε τι πάνε να κάνουν στα παιδιά μας και στα παιδιά των παιδιών μας. Τώρα είναι η μεγάλη στιγμή, ήρθε πλέον η ώρα να πούμε ως εδώ, δεν πάει άλλο. Δεν υπάρχει κοινοβουλευτική αντιπολίτευση. Αρχίζουμε εμείς την κοινωνική αντιπολίτευση. Μια αντιπολίτευση που δεν έχει ιστορικό προηγούμενο στην Ελλάδα. Μια αντιπολίτευση που είναι και ατομική και συλλογική. Από τον καθένα μας ξεχωριστά και ταυτόχρονα από όλους μας, από την μία άκρη της χώρας ως την άλλη. Φαίνεται αδύνατο να συμβεί μέχρι τη στιγμή που συμβαίνει. Αυτή η περίφημη φράση του μεγάλου ηγέτη της Νοτιού Αφρικής Νέλσον Μαντέλα πρέπει να μας γίνει οδηγός και βίωμα από σήμερα, από αυτή τη στιγμή. Το πρώτο βήμα είναι να επικοινωνήσουμε και να συναντηθούν οι δρόμοι μας. Άνθρωποι καθαροί, αποδεκτοί από τις τοπικές κοινωνίες και υγιείς φωνές που σέβονται τα ιερά και τα όσια αυτού του τόπου και αγαπούν πραγματικά την πατρίδα τους υπάρχουν σε όλους τους νομούς διάσπαρτοι. Το ζητούμενο λοιπόν είναι ο συντονισμός αυτών των υγιών δυνάμεων. Πρέπει όλα να γίνουν από την αρχή. Έτσι γράφεται η ιστορία. Έχουμε την υποχρέωση να προσπαθήσουμε με πράξεις που θα κάνουν τα παιδιά μας και τα παιδιά των παιδιών μας να νιώσουν περήφανα για εμάς. 2 έως 3 άνθρωποι σε κάθε νομό αποφασισμένοι για όλα είναι αρκετοί για να ξεκινήσει ο μεγάλος αγώνας. Με ενέργειες και πράξεις σωστές, ηθικά αποδεκτές και εφικτές να γίνουν και όχι με ανεδαφικές φαντασιώσεις. Αυτές οι ενέργειες και πράξεις που πιστεύουμε πως πρέπει να ξεκινήσουν άμεσα θα αναρτηθούν αναλυτικά την επόμενη εβδομάδα στο site που έχουμε προς ενημέρωση και διαβούλευση. Το στίγμα των ιδεών μας είναι ήδη καταγεγραμμένο από την πρώτη στιγμή που ξεκινήσαμε ως κίνημα στις 7 Αυγούστου 2022, μια εποχή που όλα τάσιαζε φοβέρα και τα πλάκωνε η σκλαβιά στη χώρα μας, όπως λέει και ο εθνικός μας ποιητής. Γιατί σήμερα πρέπει να μιλήσουμε για πρώτη φορά για ένα τεράστιο θέμα που δεν τόλμησε κανείς να το αγγίξει μέχρι σήμερα. Αλλά για εμάς αποτελεί ικανή και αναγκαία συνθήκη, γιατί το ψάρι βρωμάει από το κεφάλι, όπως λέει μια σοφή παροιμία. Και αυτό το θέμα δεν είναι άλλο από το πολιτιακό. Στην αρχή αυτής της ανάρτησης ετέθη το ερώτημα: ποιος ελέγχει το Μητσοτάκη ως πρωθυπουργό για τις αποφάσεις που παίρνει και νομιμοποιεί σε εισαγωγικά μέσω μιας τέτοιας βουλής? Ότι αυτές είναι αντικειμενικά καλές, θετικές και ασφαλείς για τον ελληνικό λαό? Υπάρχει συνταγματικό δικαστήριο στην Ελλάδα? Όχι.
η μόνη που μπορεί, σύμφωνα με το Σύνταγμα, να ακυρώσει απόφαση του Πρωθυπουργού, Υπουργών και Κοινοβουλίου είναι η Πρόεδρος της Δημοκρατίας. Είδε κανείς να συμβαίνει κάτι τέτοιο όχι μόνο από τη σημερινή Πρόεδρο της Δημοκρατίας, αλλά και από προηγούμενους Προέδρους, ειδικά μετά το 2010 που μας έβαλαν στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Και πώς θα μπορούσε ποτέ να γίνει αυτό όταν η εκλογή του Προέδρου της Δημοκρατίας στην Ελλάδα είναι θέμα συνεννόησης και ισορροπιών ανάμεσα είτε στα δύο μεγαλύτερα κόμματα, κυβέρνηση και αντιπολίτευση, είτε μεταξύ ενός μεγάλου και ενός έως δύο μικρότερων κομμάτων. Το κριτήριο εκλογής λοιπόν δεν ήταν ο καλύτερος, δεν ήταν ο άριστος, ήταν ο βολικός. Πρόεδρος της Δημοκρατίας σημαίνει σύμβολο ενότητος του ελληνικού λαού και από εδώ και πέρα αρχίζουν τα πολύ ενδιαφέροντα. Είναι η σημερινή πρόεδρος της Δημοκρατίας ψυχικά αποδεκτό σύμβολο ενότητος του ελληνικού λαού? Εμείς που είμαστε παρόντες και ζυμωμένοι καθημερινά με την ελληνική κοινωνία για περισσότερα από 30 χρόνια, την απάντηση την γνωρίζουμε πολύ καλά. Έγινε ποτέ ψυχικά αποδεκτό σύμβολο ενότητος ο πρόεδρος της Δημοκρατίας που υπέγραψε την απόφαση της Ελληνικής Βουλής να γίνει κρατικό το τραπεζικό χρέος στις πλάτες ενός ολόκληρου λαού για 100 χρόνια, τη στιγμή που είχε τη δυνατότητα να το απορρίψει, όπως έκανε ο πρόεδρος της Ισλανδίας, ο οποίος απέρριψε 2 φορές μάλιστα την απόφαση της Ισλανδικής Βουλής να γίνει κρατικό χρέος το τραπεζικό, προκήρυξε 2 δημοψηφίσματα με αποτέλεσμα να ακυρωθούν οι αποφάσεις της Βουλής και οι Ισλανδοί σήμερα να αναπνέουν ελεύθερα. Η κατρακύλα της χώρας μας είναι ατελείωτη και σχετίζεται μάλιστα με την πολιτική ασυδοσία και ατιμωρησία. Όλοι το βλέπουμε, όλοι το καταλαβαίνουμε. Τα πολλά λόγια είναι φτώχεια. Πρέπει να συμβεί ένα δυνατό σοκ που θα παραμερίσει τη σαπίλα και θα ξαναδώσει στον ελληνικό λαό προοπτική, ελπίδα, αισιοδοξία. Αλλαγή του πολιτιακού, έτσι λέγεται αυτό το σοκ. Αλλαγή του πολιτιακού σημαίνει αυτομάτως και αλλαγή του πολιτικού συστήματος. Ο θεσμός της Προεδρίας απέτυχε ικτρά να γίνει σύμβολο ενότητος των Ελλήνων. Δεν αμφισβητείται φυσικά η νομιμότητα του θεσμού της Προεδρίας, η οποία προέκυψε από ελεύθερο δημοψήφισμα το 1974. Θεωρώ το δημοψήφισμα ως διαδικασία την γνησιότερη και ηθικότερη μορφή έκφρασης της βούλησης ενός λαού. Απέτυχε ως θεσμός στην εφαρμογή, απέτυχε στην πράξη, διότι κάποιοι από αυτούς που τον ενσάρκωσαν ήταν εντελώς απόντες όταν παρουσιάστηκαν τα τεράστια προβλήματα που κατέστρεψαν και συνεχίζουν να καταστρέφουν τη ζωή του ελληνικού λαού. Δεν ξέρω αν θα λέγεται αυτοκράτορας ή τσάρος ή βασιλιάς ή σεΐχης ή κάπως αλλιώς αυτός που θα έλθει, αρκεί να έχει την θεσμική δυνατότητα από το Σύνταγμα να βάλει στη θέση του και να επιτηρεί με τεκμηριωμένο τρόπο τον κάθε πολιτικό απατεώνα. Δεν μιλάω δηλαδή για έναν διακοσμητικό πολιτιακό ηγέτη, αλλά για έναν ουσιαστικό πολιτιακό ηγέτη που θα αποδεικνύει κάθε ημέρα με τις πράξεις του και την συμπεριφορά του ότι αξίζει να είναι ψυχικά αποδεκτό σύμβολο ενότητος του ελληνικού λαού. Η εμπειρία που υπάρχει στην Ελλάδα από απόψεως ανωτά του πολιτιακού άρχοντα είναι η βασιλεία. Μια εμπειρία 140 περίπου χρόνων, με τα ίσα της και τα στραβά της, με τα καλά της και τα κακά της. Το καλύτερο και αρτιότερο πολίτευμα που εμφανίστηκε στον πλανήτη μας ανάμεσα σε όλους ανεξαιρέτως τους πολιτισμούς, πιστεύω πως είναι η άμεση Αθηναϊκή Δημοκρατία. Εάν υπήρχε αυτό σήμερα και εφαρμοζόταν στην πράξη, δεν θα μιλούσαμε για κανένα άλλο πολιτικό ή πολιτιακό σύστημα. Αυτή τη δημοκρατία των Αθηναίων όμως στην πράξη κάποιοι κυριολεκτικά την ξέσχισαν. Κάτι πρέπει να γίνει λοιπόν. Δεν μιλάμε φυσικά για βίαιη εκτροπή, μακριά από τέτοια. Μιλάμε για νόμιμο και σύμφωνο με το Σύνταγμα τρόπο. Μιλάμε για τον κορυφαίο και γνησιότερο τρόπο έκφρασης της πραγματικής βούλησης του ελληνικού λαού. Μιλάμε για δημοψήφισμα.